Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα νέο podcast. Λοιπόν, σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάτι από τα μαθηματικά της Α Γυμνασίου. Ναι, το σημερινό μας θέμα βασίζεται στην ενότητα πρόσθεση ετερόσιμων ρητών αριθμών, από το σχολικό βιβλίο πάντα. Σκοπός μας είναι να δούμε μαζί βήμα-βήμα πώς γίνεται αυτή η πρόσθεση. Δηλαδή, όταν έχουμε αριθμούς με διαφορετικά πρόσημα, έναν συν και έναν πλην. Και θα το δούμε με δύο τρόπους. Πρώτα με την αριθμογραμμή, που είναι πιο οπτικός, και μετά με έναν κανόνα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, μια πολύ γρήγορη υπενθύμηση, έτσι. Δεξιά από το 0 στην αριθμογραμμή έχουμε τους θετικούς. Και αριστερά τους αρνητικούς. Σωστά. Αυτό είναι βασικό. Ακριβώς. Θα μας χρειαστεί αυτό. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο κομμάτι. Η πρόσθεση ετερόσιμων στην αριθμογραμμή. Μπορούμε να το φανταστούμε σαν κίνηση, μπρος-πίσω πάνω στη γραμμή. Σαν να περπατάμε, ναι. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε την πράξη συν 7 συν πλην 3. Ωραία. Ξεκινάμε πάντα από πού? Από το 0. Το συν 7 μας λέει. Τι μας λέει? 7 βήματα δεξιά. Προς τους θετικούς. Σωστά. Πάμε λοιπόν 7 βήματα δεξιά και φτάνουμε στο σημείο +7. Εντάξει ως εδώ? Εντάξει. Και μετά? Μετά έρχεται το πλην 3. Το πλην τι σημαίνει στην κίνησή μας? Αλλαγή κατεύθυνσης. Πάμε αριστερά τώρα. Μπράβο. Άρα από το +7 που είμαστε κάνουμε 3 βήματα προς τα αριστερά. 1, 2, 3. Και πού καταλήγουμε? Στο συν 4. Άρα η πράξη μας συν 7 συν πλην 3 ισούται με συν 4. Μάλιστα. Με την αριθμογραμμή φαίνεται καθαρά. Τώρα, μια ερώτηση. Αν ο πρώτος αριθμός είναι αρνητικός, ας πούμε, πλην 6 συν 2, πώς δουλεύει εκεί? Με την ίδια λογική ακριβώς. Δεν αλλάζει κάτι στον τρόπο σκέψης. Δηλαδή? Ξεκινάμε πάλι από το 0. Το πλην 6 μας λέει... 6 βήματα αριστερά τώρα, στους αρνητικούς. Σωστά. Φτάνουμε στο πλην 6. Και από εκεί το συν 2... Το συν σημαίνει δεξιά. Άρα 2 βήματα δεξιά από το πλην 6. Ακριβώς. Κάνουμε 1, 2 βήματα δεξιά και βρισκόμαστε στο πλην 4. Άρα πλην 6 συν 2 κάνει πλην 4. Βλέπεις, η λογική είναι η ίδια. Θετικός αριθμός σημαίνει πάμε δεξιά, αρνητικός σημαίνει πάμε αριστερά. Κατανοητό. Η αριθμογραμμή βοηθάει πολύ στην αρχή για να το δούμε οπτικά. Υπάρχει όμως και ο κανόνας, έτσι, ο πιο μαθηματικός τρόπος. Ναι. Υπάρχει ένας κανόνας που χρησιμοποιεί τις απόλυτες τιμές. Α, ναι. Ας θυμηθούμε λίγο τι είναι η απόλυτη τιμή. Γρήγορα. Είναι η απόσταση του αριθμού από το 0. Σκέψε το έτσι. Η απόσταση είναι πάντα θετική, σωστά? Ναι. Η απόλυτη τιμή του -5 είναι 5 και η απόλυτη τιμή του +5 είναι πάλι 5. Δεν έχει πρόσημο η απόσταση. Ακριβώς. Και τη συμβολίζουμε με τις δύο κάθετες γραμμές, έτσι? Μπράβο. Λοιπόν, αφού το θυμηθήκαμε αυτό, για να ακούσουμε τον κανόνα. Όπως ακριβώς τον λέει το βιβλίο. Ωραία. Ο κανόνας λέει, για να προσθέσουμε δύο ετερόσιμους ρητούς αριθμούς, αφαιρούμε από τη μεγαλύτερη τη μικρότερη απόλυτη τιμή και στη διαφορά βάζουμε το πρόσημο του ρητού με τη μεγαλύτερη απόλυτη τιμή. Εντάξει, ακούγεται λίγο φορτωμένος ίσως στην αρχή. Ίσως. Αλλά κοίτα να δεις μια ωραία παρόμοιωση. Σκέψου το σαν διελκυστίνδα. Ωραία ιδέα. Από τη μία μεριά τραβάνε οι θετικοί με δύναμη την απόλυτη τιμή τους, από την άλλη οι αρνητικοί πάλι με δύναμη την απόλυτη τιμή τους. Και ποιος κερδίζει? Αυτός που έχει τη μεγαλύτερη δύναμη. Δηλαδή, ο αριθμός με τη μεγαλύτερη απόλυτη τιμή. Κατάλαβα. Και το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα θα έχει το πρόσημα του νικητή. Και η τιμή του θα είναι η διαφορά δύναμης. Δηλαδή, αφαιρείς τη μικρότερη απόλυτη τιμή από τη μεγαλύτερη. Μάλιστα. Πάμε να το εφαρμόσουμε στο πρώτο παράδειγμα. Το συν 7 συν πλην 3. Για να δούμε. Είναι ετερόσιμη. Βρίσκουμε απόλυτες τιμές. +7 είναι 7, πλην 3 είναι 3. Οκ. Ποια είναι μεγαλύτερη? Το 7. Σωστά. Αφαιρούμε. 7 - 3 κάνει 4. Μάλιστα. Και τώρα το πρόσημο. Ποιος είχε τη μεγαλύτερη απόλυτη τιμή? Ο +7. Ο +7. Άρα το πρόσημο είναι συν. Αποτέλεσμα συν 4. Τέλεια. Βγήκε το ίδιο με την αριθμογραμμή. Πάμε και στο άλλο. Πλην 6 συν 2.
Για πες. Ετερόσημη πάλι. Απόλυτες τιμές. Πλην 6 είναι 6. Πλας 2 είναι 2. Μεγαλύτερη 6. Ακριβώς. Αφαιρούμε. 6 μείον 2 κάνει 4. Οκ. Ποιος είχε τη μεγαλύτερη απόλυτη τιμή? Ο πλην 6. Ο πλην 6, ναι. Άρα το πρόσημο του αποτελέσματος θα είναι πλην. Τελικό αποτέλεσμα. Πλην 4. Πάλι το ίδιο. Άρα δουλεύει ο κανόνας. Δουλεύει τέλεια. Και βλέπουμε ότι και οι δύο τρόποι, και η αριθμογραμμή και ο κανόνας μας δίνουν ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Πλας 4 στο ένα, μείον 4 στο άλλο. Απλά ο κανόνας ίσως είναι πιο γρήγορος, ειδικά αν έχουμε πιο μεγάλους αριθμούς ή κλάσματα. Συνήθως ναι, δεν χρειάζεται να σχεδιάζεις. Άρα, για να το μαζέψουμε λίγο, έχουμε δύο βασικά εργαλεία για να προσθέτουμε ετερόσημους ρητούς. Την αριθμογραμμή, για να το βλέπουμε. Και τον κανόνα, με τις απόλυτες τιμές για να το υπολογίζουμε. Και οι δύο δρόμοι οδηγούν στη σωστή απάντηση. Ακριβώς έτσι. Και τώρα αφήνω μια σκέψη έτσι για το τέλος. Αυτή η ιδέα που είδαμε ότι στην πρόσθεση ετερόσημων καταλήγουμε να κάνουμε μια αφαίρεση των απόλυτων τιμών. Ναι. Πώς μπορεί να συνδέεται αυτό με την κανονική πράξη της αφαίρεσης? Τι σημαίνει, για παράδειγμα, να αφαιρέσω έναν αρνητικό αριθμό? Μήπως υπάρχει κάποια σχέση εκεί? Κάτι για σκέψη. Ενδιαφέρον ερώτημα αυτό. Για περαιτέρω ψάξιμο. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή. Να θυμάστε, η εξάσχηση φέρνει την κατανόηση. Ακριβώς. Και μην ξεχάσετε να μπείτε στο κανάλι mathsedu.gr στο YouTube, να πατήσετε εγγραφή και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο. Γεια σας! Γεια σας!